δοπαμίνης. Ονομάζομαι Γιάννης Καραγιαννίδης. Έχει εδώ και περίπου 3 χρόνια που ασχολούμαι εντατικά με το YouTube. Είμαι ερευνητής. Και σήμερα θα ήθελα να πούμε 2 κουβέντες σχετικά με το ζήτημα του ελληνοχριστιανισμού. Ότι δηλαδή δεν υπάρχει, εννοείται πως δεν υπάρχει. Το έχω αποδείξει σε πάρα πολλά μου βίντεο. Μπορείτε να ανατρέξετε στην playlist και να τα δείτε όλα. Είναι πάνω από 100. Αλλά σήμερα θα ήθελα λιγάκι με αφορμή ένα βιβλίο που διαβάζω τώρα. Είναι το βιβλίο του Uwe Topper, Γερμανός είναι. Erfundene Geschichte λέγεται. Κοιτάξτε. Αυτό εδώ είναι το εξώφυλλο. Εντάξει, ο τύπος δεν υπάρχει. Και όχι μόνο αυτός δεν υπάρχει. Δεν υπάρχουν και κάποιοι άλλοι επίσης Γερμανοί συγγραφείς. Αυτό που θα ήθελα να πω, θα περιμένω λιγάκι για να μπορέσουν πρώτα να συνδεθούν οι συνδρομητές του καναλιού. Αυτό που θα ήθελα να ξεκαθαρίσω είναι ότι δυστυχώς, ευτυχώς, για μένα ευτυχώς και για εμάς τους Έλληνες, στην Γερμανία υπάρχουν πολύ περισσότεροι καλοί ερευνητές, άνθρωποι οι οποίοι τολμούν να πούν την αλήθεια και λένε πράγματα τα οποία εδώ στην Ελλάδα δεν μπορείς καν να τα πεις, ούτε καν. Ένα αυτό. Δεύτερον, βρίσκεις βιβλία στη Γερμανία που εδώ στην Ελλάδα κατά 99% θα τα κυνηγούσαν, θα τα καίγαν, θα τα απαγόρευαν και ούτω καθεξής. Το ξέρετε αυτό, έτσι. Έχει γίνει πάρα πολλές φορές και έχει γίνει μάλιστα και στο πρόσφατο παρελθόν. Πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, η σημερινή εκπομπή αφορά ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα, γι' αυτό κάντε like όσοι από εσάς είστε συνδρομητές στο κανάλι για να μπορέσουν να την δουν κι άλλοι περισσότεροι, γιατί πολλές φορές στα live αυτά δεν έχω την ευκαιρία να σας το υπενθυμίζω. Γεια σου Γεωργία μου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε σένα και σε όλους τους φίλους του καναλιού που θα μπουν για να δουν αυτήν την εκπομπή. Λοιπόν, θα ξεκινήσω. Πάρα πολλοί κόσμος, αρχικά να πω και αυτό, με θεωρεί πολέμιο του χριστιανισμού. Λάθος. Εννοείται πως είναι λάθος. Είμαι πολέμιος του ψέματος. Αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω διευκρινίσει πάρα πολλές φορές. Δεν είμαι πολέμιος του χριστιανισμού. Αυτό θα πρέπει να το καταλάβουν μέχρι και οι πιο δύσπιστοι χριστιανοί που ξέρω ότι με παρακολουθούν πάρα πολλοί από αυτούς. Λοιπόν, είμαι πολέμιος του ψέματος. Δεν μου αρέσει να μου λένε ψέματα. Εντάξει, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Και είναι κάτι το οποίο ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι λίγο πολύ το έχουμε ζήσει, το έχουμε, γεια σου Κατερίνα, το έχουμε περάσει όλοι μας, γιατί άλλα έμαθες μέχρι τα 6 σου, άλλα έμαθες μέχρι τα 12, έτσι, αυτό που είναι Γερμανική Grundschule, το βασικό σχολείο μέχρι την 6η δημοτικού, άλλα έμαθες από τους γονείς σου, άλλα στην εφηβεία, άλλα στο σχολείο και τελικά άλλα σου μαθαίνει ο θετικός. Και τώρα τι, θες να μας πείσεις δηλαδή Γιάννη ότι τα πράγματα είναι όλα έτσι όπως τα λες εσύ? Όλα δεν ξέρω αν είναι. Δεν μπορώ να βάλω, αν θέλετε, το χέρι στο Ευαγγέλιο που λένε, να πω ότι όλα είναι έτσι ή ότι σε όλα έχω δίκιο. Θα ήμουν ηλίθιος, δεν υπάρχει περίπτωση. Εντάξει, και θα ήμουν κλειστό μυαλός. Στα περισσότερα όμως πιστεύω ότι έχω δίκιο. Στα περισσότερα από αυτά που λέω, ειδικά στο θέμα του χριστιανισμού, πιστεύω ότι έχω δίκιο. Και δεν έχω δίκιο εγώ σαν Γιάννης, έχουν δίκιο οι ερευνητές. Αυτό, παιδιά, να το προσέχουμε, να μην το μπερδεύουμε. Άλλο πράγμα είναι ο Γιάννης, άλλο πράγμα είναι η έρευνα. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος μπερδεύεται και είτε επειδή δεν τους αρέσει η φάτσα μου, είτε επειδή δεν τους αρέσει η φωνή μου, η χρειά μου, ο τρόπος που τα λέω πολλές φορές, με εχθρεύονται και νιώθουν ότι τους δημιουργείται ένα είδος μίσους για μένα. Λοιπόν, άμα με γνωρίσετε από κοντά, είμαι πάρα πολύ φιλικός, καλός τυπάκος, λοιπόν, και δεν έχω καμία σχέση με αυτά που κατά καιρούς μου γράφουν μερικοί ότι είσαι αυτό, είσαι εκείνο, είσαι εκείνο, είσαι εκείνο. Όχι, εντάξει, επαναλαμβάνω, δεν εχθρεύομαι τον χριστιανισμό, δηλαδή εχθρεύομαι το ψέμα που έχουν στήσει κάποιοι. Και αυτό το ψέμα, εσείς όλοι που παρακολουθείτε τις εκπομπές μου, μπορείτε να το ξεσκεπάσετε. Μπορείτε να τα δείτε τα βίντεο μου και να καταλάβετε συγκριτικά με την Καινή Διαθήκη και την Παλαιά που λέω αλήθεια και που λέω ψέματα. Μπορείτε να το κάνετε εύκολα μόνοι σας.
Εγώ απλά σας δίνω τα στοιχεία, σας λέω είναι αυτό, είναι αυτό και αυτό. Δηλαδή στην ουσία τι σας κάνω. Σας δίνω το μπαλάκι και εσείς μετά μπορείτε μόνοι σας. Δεν είναι τέλειο αυτό? Εγώ πιστεύω πως αυτό είναι τέλειο. Μπορείτε μόνοι σας να δείτε τι συμβαίνει. Τώρα, για ποιο λόγο έχω βάλει έξω στο εξώφυλλο, έχω βάλει έναν αρχαίο ελληνικό ναό και γράφω η απόλυτη ξεφτύλα. Λοιπόν, ακούστε λιγάκι κάτι το οποίο είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό και φυσικά με την ώρα όσο θα περνάει ο χρόνος θα συνδέονται περισσότεροι φίλοι του καναλιού. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, εγγραφή στο κανάλι, like και κοινοποίηση για να μπορέσει το βίντεο να ανέβει στον αλγόριθμο του YouTube που μας ζορίζει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Λένε λοιπόν και το κράτος, αν θέλετε, και οι πολιτικοί και οι ιστορικοί, όλοι είναι μέσα στο κόλπο, και η Εκκλησία, έτσι, να μην τους αδικήσουμε, ότι υπάρχει αυτό που αποκαλούν ελληνοχριστιανισμός, μέχρι και ο Παπαρηγόπουλος. Δηλαδή, εντάξει, όλοι, ακόμα και οι πιο σοβαροί, αυτό που με τρελαίνει, αυτό που με κάνει να αφηνιάζομαι, αυτό που με κάνει σαν άνθρωπο, σαν Έλληνα και σαν Πόντιο, να νιώθω τεράστια ορμή να κάνω αυτές τις εκπομπές, είναι ότι ρε φίλε, δεν είμαι χαζός. Ούτε μπορείς πλέον να με περνάς για ηλίθιο, γιατί σε αντίθεση με το 1500 και το 1700, στο 2024 έχουμε την δυνατότητα να τσεκάρουμε αυτά που μας λέτε, να τσεκάρουμε αν είναι ψέματα ή όχι. Σωστά μέχρι εδώ, σωστά, γιατί μπορούμε πλέον και εμείς να διαβάζουμε. Σκεφτείτε ότι ο κόσμος παλιά, σε αυτό αν διαφωνείτε, μου το γράφετε στο σχόλιο. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε όλοι ότι παλιά, 1600-1700, ήταν πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι που ήξεραν να διαβάζουν. Και έτσι ήταν και πάρα πολύ εύκολο να τους προπαγανδιστεί το θέμα του χριστιανισμού. Ότι ξέρετε, αφού επικράτησαν, εμείς αγαπούσαμε ανέκαθεν τους Έλληνες. Σε πάρα πολλά μου βίντεο, να τα δείτε, έχω αποδείξει ακριβώς το αντίθετο. Ότι αυτοί οι άνθρωποι που επικράτησαν δεν αγαπούσαν τον ελληνισμό. Προσέξτε, δεν αγαπούσαν τον ελληνισμό. Και ήταν φοβεροί μισέλληνες, φοβεροί ανθέλληνες και δεν γούσταραν καθόλου αυτά που λέγανε οι δικοί μας. Λοιπόν, πώς αποδεικνύεται αυτό? Υπάρχει μία απόδειξη. Υπάρχει. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος με ρωτάει, μπορούμε να αποδείξουμε ότι δεν υπάρχει ελληνοχριστιανισμός? Αυτό που θα σας πω τώρα, θα ήθελα να το πάρετε και να το κοινοποιήσετε. Αυτό που θα σας πω σε λιγάκι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και σημειώστε και την ώρα, το χρόνο δηλαδή, είναι στο 8.30 περίπου. 8.30 με 9, εκεί μέσα. Όταν θα κάνετε κοινοποίηση, πείτε τους να δουν αυτό το σημείο. Εντάξει, από το 9 μέχρι το 11-12 που θα μιλήσω. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Με ρωτάνε πολύ λοιπόν, γιατί δεν υπάρχει ελληνοχριστιανισμός? Είναι μια πάρα πολύ σοβαρή ερώτηση, την οποία θα πρέπει κανονικά να την είχαν απαντήσει εδώ και χρόνια οι ιστορικοί, οι θεολόγοι, οι ακαδημαϊκοί, οι καθηγητές, οι δάσκαλοι, όλο το σύστημα, μέχρι και οι πολιτικοί. Όλος τυχαίως δεν το έχει απαντήσει κανείς αυτό το ερώτημα. Γιατί? Γιατί δεν τους βολεύει. Δεν τους συμφέρει η απάντηση. Η απάντηση μου, η οποία θα σας σοκάρει και την οποία φαντάζομαι την έχετε σκεφτεί και εσείς μερικοί, μάλλον, είναι η εξής. Ακούστε. Λέμε λοιπόν ότι υπάρχει ελληνοχριστιανισμός. Ωραία μέχρι εδώ? Ωραία. Πού είναι σήμερα στην Ελλάδα το Ελλήνο? Να, μια πάρα πολύ απλή ερώτηση. Και όποιος μπορεί, ας την απαντήσει. Πού είναι σήμερα στην Ελλάδα το πρόθεμα ελληνοχριστιανισμός? Πού είναι? Θέλω να σας κάνω μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση, την οποία όποιος μπορέσει να την απαντήσει θα πάρει βραβείο, τι να πω, εξυπνάδας, βραβείο οξύνιας. Πείτε το όπως θέλετε.
Από την ημέρα που απελευθερώθηκε η χώρα μας το 1821 μέχρι το 1830, βαριά, που η χώρα μας είχε να κάνει με τους Οθωμανούς. Να πούμε και μια καλησπέρα στην Αυστραλία, στον Νότι Παρμενίωνα. Να σε καλά. Να σε καλά. Λοιπόν, η ερώτησή μου είναι η εξής. Από το 1821, βαριά 1830, που τελείωσε η κατοχή από τους Οθωμανούς, μέχρι σήμερα που έχουμε φτάσει στο 2024, θα μπορούσε κάποιος από τους ακαδημαϊκούς, μεγάλα κεφάλια το έχουν υποστηρίξει αυτό, κακριδείς, τεράστιοι Έλληνες, ελληνοχριστιανισμός, θα μπορούσε λοιπόν κάποιος από τους εγκεφάλους αυτούς να μας πει πώς οι ελληνικοί ναοί έχουν χτιστεί από το 1830 μέχρι το 2024? Το ξέρω. 0. Η απάντηση είναι τραγική, έτσι. Η απάντηση είναι τραγική. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και θα εμείνω, όσοι από εσάς είστε τώρα συνδεδεμένοι, να παραμείνετε στην εκπομπή, γιατί θα εμείνω στο σημείο αυτό και θα το διαφωτίσω από όλες τις πλευρές. Όπως είπα και πριν, όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να κάνετε φυσικά ένα like για να βοηθήσετε τον αλγόριθμο να ανεβάσει αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, από το 1830 μέχρι και το 2024 κοντεύουν να περάσουν σχεδόν 200 χρόνια. Απίστευτο, έτσι. 200 χρόνια, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Το νούμερο είναι τεράστιο, έτσι. 200 χρόνια. Και θα περίμενε φυσικά κάποιος πως όλοι αυτοί οι οποίοι δηλώνουν Έλληνες και χριστιανοί, ότι θα μας είχαν εύκολη μια απάντηση σχετικά με το πού πήγε αυτό το πρόθεμα που λέγεται Ελληνό χριστιανισμός. Το Ελλήνο πού πήγε? Επίσης, θα ήθελα, αφού υπάρχει ελληνοχριστιανισμός όπως μας λένε, θα ήθελα να στείλετε αυτό το βίντεο ως απάντηση σε όλους σας τους φίλους τους χριστιανούς και να τους κάνετε, και τους ιερωμένους, και να τους κάνετε μια απλή ερώτηση. Πολύ απλή ερώτηση. Γιατί οι παπάδες δεν έχουν βγάλει ποτέ τα ράσα, να φορέσουν τα αρχαία ελληνικά άμφια, έτσι, και να πάνε να ψάλουν, όχι τι είπες τώρα, έναν ορφικό ύμνο σε έναν αρχαίο ελληνικό ναό? Γιατί? Είμαι σίγουρος ότι αν καθίσουμε και αναλύσουμε αυτή την ερώτηση εις βάθος, να είστε καλά για τις καρδιές, ευχαριστώ πολύ παιδιά, αν καθίσουμε και αναλύσουμε εις βάθος αυτήν την ερώτηση, θα παρατηρήσουμε ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για τους χριστιανούς και δεν μας τα λένε καθόλου καλά. Έτσι. Γιατί από τη μία προπαγανδίζουν συνεχώς ότι ναι, είμαστε συνεχιστές της αρχαίας Ελλάδας και καλά. Ναι, πήραμε ιδέες από την αρχαία Ελλάδα. Ναι, αγαπούσαμε την αρχαία Ελλάδα, αλλά δυστυχώς καταστράφηκε από μόνη της, λέει η αρχαία Ελλάδα. Λοιπόν, και δεν έχουν χτίσει οι σύγχρονοι Έλληνες, γι' αυτό και γράφω ότι είμαστε η απόλυτη ξεφτύλα, η απόλυτη ξεφτύλα, ότι δεν, μέχρι σήμερα ακόμα, δεν έχει χτιστεί ούτε ένας αρχαίος ελληνικός ναός. Είναι απίστευτο. Και κάτι ακόμα, το οποίο είναι εντυπωσιακό, γιατί κάποιοι λένε για τους αρχιτέκτονες μασόνους, ότι έχουν δύναμη και έχουν ισχύ και μπορούν να κάνουν αυτό και μπορούν να κάνουν εκείνο και μπορούν να κάνουν το άλλο και υπογείως διευθύνονται τα πάντα και όλα αυτά. Αλήθεια, Αφού λοιπόν οι τέκτονες,
είναι ο αντίποδας της Εκκλησίας. Αφού λοιπόν οι τέκτονες είναι ο αντίπαλος, το αιώνιο αντίπαλο δέος της Εκκλησίας, πούντι, τι κάνουν? Μπορεί κάποιος από εσάς να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα? Έχετε μια απάντηση γι' αυτό? Πούντι, τι κάνουνε γι' αυτό? Αφού οι τέκτονες λοιπόν αντιπροσωπεύουν, υποτίθεται, το αντίπαλο δέος της Εκκλησίας, που υποτίθεται είναι τα γράμματα, οι τέχνες, οι επιστήμες, οτιδήποτε αντιπροσώπευε η αρχαία Ελλάδα. Πούντι. Και κάτι ακόμα. Γιατί ο αλγόριθμος το βίντεο αυτό το πρόθεσε μέχρι στιγμής μόλις 218 φορές σε 41.000 κοινό? Γι' αυτό σας λέω να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή. 218 προβολές, 220 μέχρι τώρα. Αφού λοιπόν τα ελέγχουν όλα οι τέκτονες και οι μασόνοι, μέχρι και το YouTube, γιατί εγώ επιμένω ότι τα μέσα αυτά τα ελέγχουν άλλοι. Και έχουν και τα φράγκα να βάζουν αντιαλγόριθμους για να κόβουν αυτές τις εκπομπές, ούτως ώστε να τις βλέπουν 2, 3, 4, 5.000 άνθρωποι. Αυτά είναι. Πάτε όμως να δείτε τι γίνεται στο TikTok. Πάτε όμως να δείτε τι γίνεται στο YouTube. 700, 800, 1000, 1500. Μιλάμε για live τώρα άτομα, έτσι. Live άτομα στις εκπομπές μέσα. Ωραία. Απίστευτο. Πώς λοιπόν να μας πείσουν? Καλησπέρα σε όσους έχετε μπει μόλις τώρα στο live chat και γράφετε. Γεια σας παιδιά, στην ζωντανή συνομιλία. Καλησπέρα. Πώς λοιπόν να μας πείσουν ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν σεβασμό και αγάπη για την αρχαία Ελλάδα? Δεν γίνεται. Λοιπόν, δείτε λίγο κάτι. Θα το δείξουμε και σε άλλες εκπομπές. Αυτό εδώ, το βλέπετε? Αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι κατόπιν έρευνας του Uwe Topper, ο οποίος λέει αυτό είναι ένα πικτόγραμμα το οποίο βρίσκεται σε μία σπηλιά στη νότια Ισπανία και είναι ζωγραφιά σε έναν βράχο. Είναι μια βραχογραφία. Όπως έχετε καταλάβει, πρόκειται για το μονόγραμμα αυτού που αποκαλούν Ιησούς Χριστός. Το βλέπετε εδώ. Κάτι κοινοποίηση αυτό το σημείο που δείχνω τώρα. 17 και κάτι. Λοιπόν, αυτό εδώ. Εντάξει, το βλέπετε? Λοιπόν. Και από κάτω, εδώ, δείχνει πάλι 4 φιγούρες να μεταφέρουν έναν σταυρό. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, είναι μια πομπή η οποία μεταφέρει έναν σταυρό. Τι το παράξενο έχουν αυτές οι δύο υπερογραφίες, ξέρετε? Ότι είναι απίστευτα ίδιες, με κάποιες οι οποίες υποτίθεται χρονολογούνται από το 20.000 π.Χ. Τι είπες τώρα, Γιάννη, Αυτό δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Να είναι η ίδια τέχνη και να συνεχίστηκε μέχρι και τον χριστιανικό κόσμο. Λοιπόν, για ποιο λόγο σας έδειξα αυτές τις δύο τις εικόνες? Τις ξαναδείχνω, αυτές τις δύο εδώ τις εικόνες, ξέρετε? Αυτήν και αυτήν. Πρώτον, για να εμπεδώσετε και για να καταλάβετε ότι μας έχουν πει ψέματα, γιατί εγώ σας έχω πει, ο θετικός δεν λέει βλακίες, ούτε βγάζει πράγματα από το μυαλό του. Αυτό εδώ που σας έδειξα πιο πάνω είναι το πικτόγραμμα Ιησούς Σωτήρας. Δείτε το λίγο. Λοιπόν, το βλέπετε. Αυτό εδώ, το σίγμα, είναι το Σωτήρας. Το βλέπουμε. Και αυτό εδώ είναι και γιώτα και αυτή η γραμμή ήτα. Το βλέπετε. Ιησούς, αλλά είναι και γιώτα και ήτα. Γίνεται ταυτόχρονα. Και φυσικά δεν το συζητάμε, ο σταυρός. Ο κάθετος σταυρός. Και εδώ αυτό το σίγμα, το τελικό, το παράξενο, είναι το Σωτήρας. Αυτό το οποίο είναι Χεσούς, αν θέλετε, ή Ιησούς. Γιατί, επαναλαμβάνω, αυτό εδώ το πικτόγραμμα βρίσκεται στην Ισπανία. Ισπανία. Ωραία.
Τι το εντυπωσιακό έχει αυτό εδώ, το πικτόγραμμα? Ανατρέπει όσα μας έχουν πει στην επίσημη ιστορία. Ότι δηλαδή υπάρχουν σπηλιές 40-50 ετών και ούτω καθεξής και όλα αυτά, σκοτεινές εποχές, μεσαίωνας, dark ages, έτσι όλα αυτά. Και όμως εδώ πέρα, αυτοί εδώ οι φίλοι κάτω που κουβαλάνε το σταυρό, είναι πολύ πιο πρόσφατα, όπως και το πάνω το πικτόγραμμα, το οποίο δεν θα μπορούσε να είχε γίνει το 20.000 π.Χ. και να λέει Ιησούς Σωτήρας. Αλλά τι γίνεται? Μοιάζουν καταπληκτικά αυτές οι τέχνες μεταξύ τους. Άρα τι έγινε? Οι άνθρωποι που ζούσαν το 10.000 π.Χ., να είστε καλά παιδιά, που ζούσαν το 20.000 π.Χ., συνέχισαν εδώ και 20.000 χρόνια την ίδια παράδοση και ζωγράφιζαν με τον ίδιο τρόπο? Όχι φυσικά, αυτά δεν γίνονται. Αυτά δεν γίνονται, έτσι. Αυτά δεν γίνονται. Είναι όλα ψέματα, παιδιά. Είναι όλα ψέματα. Και αν έχετε απορία, ποιοι τα έκαναν αυτά? Γιατί πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται και λέει πώς φάγαμε τόσο ψέμα? Πώς φάγαμε τόσο ψέμα? Πώς μας δούλεψαν έτσι? Ποιοι ήταν αυτοί που τα έκαναν όλα αυτά? Εδώ έχουν δημιουργήσει τον Καρλομάγνο, ο οποίος Καρλομάγνος κατά 99% είναι φανταστικό πρόσωπο, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Ο Καρλομάγνος, ο Κάρλος ο Μέγας, Σαρλεμάν, που τον έχουν αυτοί, έτσι. Λοιπόν, που το όνομά του θα το δούμε και στο μέλλον τι σημαίνει και όλα αυτά, θα το αναλύσουμε, θα έχουμε πολύ καιρό μπροστά μας. Λοιπόν, δείτε λίγο τι λέει ο Ουβετόπα σχετικά με αυτές τις δύο. Θα τις ξαναδείξω για όσους μπήκατε μόλις τώρα, γιατί βλέπω ότι έχουν συνδεθεί παραπάνω άτομα. Λοιπόν, είναι αυτές οι δύο οι βραχογραφίες, εντάξει. Και λέει τώρα ο Τόπα και θα σας μεταφράσω. Dies konnte ich selbst in Andalusien mitarbeiten. Μπόρεσα, λέει, και εγώ ίδιος να το διαπιστώσω και να το δουλέψω, λέει, στην Ανταλουσία, wo wir in offenen Höhlen zusammen mit den bronzezeitlichen Felsmalereien Darstellungen christlicher Prozessionen und das Monogramm Christi entdeckten. Λοιπόν, το διαπίστωσα, λέει, και εγώ ίδιος, μου λέει αυτό, στην Ανταλουσία, όπου λέει βρήκα, προσέξτε, βρήκα από την εποχή του Χαλκού, και το βάζει σε εισαγωγικά, εδώ, bronzezeitlich, το γράφει το βάζει σε εισαγωγικά. Λοιπόν, βρήκε, λέει, από την εποχή του Χαλκού, έτσι, βραχογραφίες, οι οποίες δείχνουν, ας πούμε, χριστιανικά μοτίβα και φυσικά το μονόγραμμα του Ιησού Χριστού. An eine jahrtausendlange gleichbleibende Technik und Darstellungsweise der Felsbilder möchten wir nun nicht mehr glauben, sondern die halbschematischen Tierbilder und die übrigen Vorläufer der Bilderschrift in zeitlicher Nähe zu den christlichen Bildern der Andalusia und Westgoten stellen. Δηλαδή, τι λέει? Δεν θα θέλαμε σε καμία περίπτωση, λέει, έτσι, χάρη εννοείται ιστορικής ειλικρίνειας, να πιστέψουμε ποτέ ότι αυτά τώρα όλα εδώ πέρα που μας δείχνουν, ωραία, ότι είναι πανάρχαια και ούτω καθεξής. Λοιπόν, και ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτά τα οποία απεικονίζονται να είναι πανομοιότυπα, Tierbilder, είναι απεικονίσεις ζώων ουσιαστικά, να μοιάζουν καταπληκτικά με τις απεικονίσεις ζώων που έχουν βρεθεί στην υπόλοιπη Ισπανία και στη Γαλλία και στο Μαρόκο, νομίζω, και στην Αλγερία. Εντάξει, άρα δεν υπάρχει περίπτωση να είναι κάτι διαφορετικό, και λέει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη συσχέτιση ανάμεσα σε αυτά τα χριστιανικά τα μοτίβα, σε αυτές τις σπηλιές και στους Γότους. Westgoten είναι, κόλλησε λιγάκι, σε προηγούμενο βίντεο είχαμε αποδείξει ότι η Συνδόνη του Τωρίνο επίσης είναι ψεύτικη. Επίσης ό,τι έχουν χρησιμοποιήσει, ό,τι έχουν κάνει, ότι είναι πλαστά. Λοιπόν, πώς κολλάνε όλα αυτά τα οποία λέει αυτός ο συγγραφέας με εμάς σήμερα? Πάρα πολύ απλά. Έχοντας καταφέρει να πείσουν τον κόσμο για κάποια συγκεκριμένα πράγματα που υποτίθεται ότι έλαβαν χώρα και έγιναν στο παρελθόν, έχουν καταφέρει να ξαναγράψουν την ιστορία από την αρχή. Αυτό είναι. Αυτό είναι κάτι το οποίο, για το οποίο επέρονται, είναι κάτι για το οποίο πενεύονται συνεχώς, να το ξέρετε αυτό, και είναι ένας από τους λόγους
έτσι, που χτίζουν συνεχώς επιβλητικές εκκλησίες και έργα αρχιτεκτονικής για να δείξουν με τον τρόπο αυτόν ότι είμαστε πολύ πιο έξυπνοι από εσάς. Και η ερώτησή μου προς τους συνδρομητές του καναλιού αυτού, αλλά και προς τον κόσμο που δεν με ακολουθεί, που για τους δικούς του λόγους δεν με γουστάρει ή δεν έχει κάνει ακόμα εγγραφή στο κανάλι, είναι: θα τους το επιτρέψετε εσείς αυτό το πράγμα? Εδώ είναι που η δική μου η απάντηση πάντα είναι όχι. Θα τους επιτρέψετε να σας περνάνε για χαζούς και για ηλίθιους, για καθυστερημένους? Θα τους επιτρέψετε αυτοί να είναι άεργοι και ουσιαστικά να μην παρέχουν κάποιο κοινωνικό έργο το οποίο είναι απαραίτητο? Γιατί, κακά τα ψέματα, ας το παραδεχτούμε, τι δουλειά κάνει το ΕΚΑΒ, τι δουλειά κάνει η πυροσβεστική, τι δουλειά κάνει ο στρατός και όλες αυτές γενικά οι μονάδες του έθνους, τι δουλειά κάνει ο ιδιώτης στον ιδιωτικό τομέα για να βγάλει τα προς το ζήν, έτσι, πόσο πολύ ζορίζονται όλοι. Και τώρα πείτε μου εσείς πώς είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, να πληρώνονται αδρά με τα δικά σας λεφτά? Εκεί είναι που εγώ τρελαίνομαι και συνεχίζω να λέω στον κόσμο: είναι δυνατόν να μην με έχουν πάρει χαμπάρι ακόμα οι Έλληνες? Τώρα αναφέρομαι όντως σε μένα. Λέω: είναι δυνατόν να μην με έχουν πάρει χαμπάρι οι Έλληνες? Έναν άνθρωπο που προσπαθεί να τους δείξει τόσα χρόνια τον δρόμο, την αλήθεια, ότι αυτά που λέω είναι ορθά, έχουν λογική και ότι προσπαθώ για τον κόσμο. Είναι δυνατόν ακόμα κάποιοι να κάνουν απεγγραφή όταν δεν έχουν την παραμικρή αντιεπιχειρηματολογία? Ο άλλος κάθεται και κάνει εγγραφή. Γιατί απλά δεν του αρέσει το εξώφυλλο, γιατί απλά δεν του αρέσει ο τίτλος, γιατί απλά δεν έχει την απαντήσει στα βίντεο που κάνω. Κάθεται, με βλέπει σαν χάνος και σου λέει: τι λέει αυτός, ρε φίλε, από πού κατέβηκε τώρα αυτός, πώς τα χώνει έτσι, και γιατί τόσο μεγάλη αυτοπεποίθηση, γιατί τόσο πολύ, και γιατί τους κράζει και γιατί τόσο πολύ μπαίνει, ας πούμε, και δεν σταματάει? Μα είναι ξεκάθαρο γιατί. Γιατί δεν θέλω ο κόσμος, έτσι, δεν θέλω ο κόσμος να ταλαιπωριέται. Αυτό που λέει τώρα και η Γεωργία, ότι τους χαλάω τη σούπα. Αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Εγώ στρέφω το ερώτημα σε σένα, τον συνδρομητή, τον ακροατή, τον τηλεθεατή, όλους αυτούς που με ακούνε. Εσύ βγάζεις τόσο εύκολα τα προς το ζήν όπως αυτοί? Όχι. Εσύ μπορείς να τα κάνεις αυτά τα πράγματα που κάνουν αυτοί? Απάντηση: όχι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Να συνεχίσουμε λίγο με το θέμα του ελληνοχριστιανισμού, γιατί το αφήσαμε εκεί που το αφήσαμε. Όταν τα παιδιά πηγαίνουν στο σχολείο και μαθαίνουν κάποια πράγματα για τις θρησκείες, έχετε καταλάβει ότι ξεφτιλίζεται η αρχαία ελληνική? Γιατί μερικοί λένε οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν θρησκεία. Μια χαρά θρησκεία είχαν. Μια χαρά θρησκεία είχαν και οι αρχαίοι Έλληνες. Εντάξει, αυτοί που τα λένε αυτά είναι καθυστερημένοι. Όσοι λένε ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν θρησκεία είναι καθυστερημένοι και δεν έχουν διαβάσει καλά τα πράγματα. Και επίσης, όσοι λένε ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν θρησκεία, το κάνουν και για έναν άλλο λόγο, διτό. Αφενός, για να μην μπορεί κανείς να πει εγώ θα πιστεύω σε αυτή τη θρησκεία, και αφετέρου για να μην διδάσκεται στα ελληνικά τα σχολεία. Γι' αυτό τι έχετε λοιπόν να πείτε? Όταν λοιπόν διδάσκουν την αρχαία ελληνική μυθολογία, προσέξτε, την αρχαία ελληνική θρησκεία μάλλον, την λένε μυθολογία. Τι έχουν κάνει, τι έχουν κάνει. Ούτως ώστε το παιδάκι που θα ακούσει, ξέρω εγώ, τις ιστορίες για τον Δία, τον Απόλλωνα, τον Θησέα, να πεθαίνει στα γέλια, να χτυπιέται στα γέλια όταν βλέπει παιδικά π.χ. ή όταν διαβάζει για αυτούς, αλλά να μην τους παίρνει στα σοβαρά
ότι όντως πίσω από αυτό το οικοδόμημα που λεγόταν αρχαία Ελλάδα υπήρχε πίστη, υπήρχε θρησκεία, υπήρχαν άνθρωποι που κόπιαζαν για να υπάρχει ένα σύστημα ακόμα και τότε. Θέλετε να το ονομάσουμε αυτό το σύστημα δελφισμό? Θα μπορούσαμε άνετα. Τι είσαι εσύ? Δελφιστής. Εγώ πιστεύω στον δελφισμό. Δηλαδή θα σου πει ο άλλος, τι είναι ο δελφισμός? Πες του κι εσύ. Εγώ πιστεύω στα αποφθέγματα τα οποία υπήρχαν στους Δελφούς. Είναι 140 φεύγα πόσα είναι. Είμαι δελφιστής. Πιστεύω στα μηνύματα των Δελφών. Τι θα σου πει ο άλλος? Τώρα εγώ λέω τα δικά μου, έτσι, ένα παράδειγμα. Γι' αυτό τι κάνουν? Ξεφτιλίζουν με την πρώτη ευκαιρία και με κάθε ευκαιρία, ξεφτιλίζουν τον όρο αρχαία ελληνική θρησκεία, ώστε να μην έχει την δυνατότητα το παιδί, ο έφηβος, ο μαθητής, η μαθήτρια, όλοι αυτοί να στραφούν εκεί. Και βλέπετε ότι μέχρι σήμερα τι έχουν κάνει? Δεν υπάρχει κάτι, πως έχει η Παλαιά Διαθήκη το βιβλίο το ιερό, πως έχει και το δικό της. Εσείς τι πιστεύετε? Ότι δηλαδή οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν τίποτα? Τίποτα. Είχαν καταφέρει να γεωδέσουν, να κάνουν γεωδεσία, δηλαδή να τριγωνομετρήσουν πώς, από ψηλά, με τι, με GPS, με αεροπλάνα, όλη την αρχαία Ελλάδα, μέχρι τη Μικρά Ασία και την Κρήτη και την Αίγυπτο και την Ιταλία και προς το βορρά στη Θράκη, μέχρι το Δούναβι σχεδόν, να χτίζουν πόλεις από εδώ και από εκεί, και αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν θρησκεία, εντάξει. Είμαστε τόσο για τον σήμερα. Ξεκάθαρα πράγματα. Έχουμε υποτιμήσει τόσο πολύ τους αρχαίους Έλληνες, μα τόσο πολύ, που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε ποιος θα μπορούσε σήμερα να δημιουργήσει μία θρησκεία η οποία να βασίζεται στους αρχαίους Έλληνες. Και μέχρι σήμερα κανένας, όσοι το προσπάθησαν να έκαναν κάτι ηλιθιότητες, μέχρι σήμερα κανένας δεν μπόρεσε να δημιουργήσει ένα υγιές ρεύμα αρχαίας ελληνικής θρησκείας. Όσοι το έκαναν, κατάφεραν στα μάτια μου να το ξεφτυλίσουν, να προκαλέσουν τον εμπεγμό και τα ειρωνικά σχόλια. Γιατί? Υπάρχει εξήγηση. Μπορεί να είναι βαλτοί κάποιοι. Ονόματα δεν λέμε, ούτε ταχώνε σε κάποιον. Επίσης, η θρησκεία των χριστιανών είναι τρομερά οργανωμένη. Τι έκαναν οι έξυπνοι? Πήραν από όλες τις θρησκείες τα καλύτερα τυπικά, προσέξτε, του Άδωνη, τα μυρωδικά, τα αιθερέα έλαια, έχουν πάρει το λιβάνι, όλα αυτά. Έχουν πάρει τους χώρους, που σαν χώροι είναι δυνατοί, και έχουν δημιουργήσει αυτή τη θρησκεία. Είναι έξυπνοι, μην τους υποτιμάτε καθόλου τους χριστιανούς. Έχουν πάρει λοιπόν πάρα πολλά. Είναι σαν, άμα το δεις απ' έξω, είναι μια πανέμορφη θρησκεία ο χριστιανισμός. Πανέμορφη. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτά που πρεσβεύει. Υπάρχει όμως ένα μεγάλο πρόβλημα. Αυτή η θρησκεία δεν έχει ιδρυτή. Δεν είναι ο Χριστός ο ιδρυτής της. Υπάρχουν σοβαρές αμφιβολίες γι' αυτό. Μέχρι και για τον Παύλο υπάρχουν. Μέχρι και για τον Πέτρο υπάρχουν. Σοβαρές αμφιβολίες. Ότι μπορεί και να μην υπήρξαν καν σαν προσωπικότητες. Ακούτε τι σας λέω? Να είναι όλα φανταστικοί χαρακτήρες. Όλοι αυτοί. Όλοι. Και ο Ιάκωβος και όλοι αυτοί. Πρόσφατα ανέβασα ένα βίντεο για τον Ιάκωβο, ότι τα οστά του που ταυτοποιήθηκαν, τα οστά του, τα δίθεν οστά του, είναι από μεταγενέστερη εποχή. Είναι τουλάχιστον 200 με 300 χρόνια μετά. Και τι έγινε? Δεν τους νοιάζει τους χριστιανούς. Γιατί, σας είπα γιατί. Έχουν κάνει δικό τους, πιστεύω, έχουν πολύ ωραία, πανέμορφα
τυπικά στολίζουν επιτάφιος, λουλουδάκια αυτά, πάνε στις Κυριακές, λιβανιστήρια, τέτοια ατμόσφαιρα, ψαλμοδίες αρχαίες ελληνικές, έτσι, που είναι τέλειες, έτσι, να τις ακούς, τρομερή απόλαυση. Οπότε τα καταφέρανε. Δεν έχουν κάνει όμως κάτι παρόμοιο και με τα αρχαία ελληνικά, π.χ. του Ορφέα. Και όχι μόνο, υπάρχουν πάρα πολλοί αρχαίοι ελληνικοί ύμνοι. Ωραία. Επιστρέφω λοιπόν στην πρώτη μου ερώτηση που έκανα σήμερα, μιας και τώρα βλέπω ότι είναι ζωντανά 87 άτομα. Θα ήθελα εσείς λοιπόν όλοι να μην φύγετε και να γράψετε στο τέλος της εκπομπής από κάτω ένα σχόλιο στην ερώτηση που θα σας κάνω τώρα και αν μπορέσετε να μου απαντήσετε θα είστε πολύ μάγκες. Την έκανα και στην αρχή της εκπομπής, αλλά προφανώς έλειπε πάρα πολλοί κόσμος. Γιατί δεν υπάρχουν σήμερα ιερείς οι οποίοι να απαγγέλουν αρχαίες ελληνικές, αν θέλετε, ψαλμοδίες ή ακόμα και ύμνους, ψαλμούς, ύμνους. Πιο πολύ μου αρέσει η λέξη ύμνος. Γιατί δεν υπάρχουν σήμερα ιερείς και υπάρχουν μόνο κάποια σωματεία. Μόνο κάποια σωματεία υπάρχουν διάσπαρτα. Έτσι. Γιατί δεν έγινε μια προσπάθεια σοβαρή από το νεοσύστατο ελληνικό κράτος να βασιστεί η νέα θρησκεία εκεί. Εύκολο. Γιατί υπήρχαν ήδη τα ρεύματα του χριστιανισμού και σου λέει αυτά ήμασταν τόσα χρόνια, αυτά πιστεύαμε, αυτά ξέραμε και με αυτά θα πάμε. Λοιπόν, αυτό που ρώτησα στην αρχή της εκπομπής και δεν ξέρει κανείς να το απαντήσει, ότι εδώ και 200 χρόνια είμαστε ελεύθεροι και χτίζουν αρχαίους ελληνικούς ναούς ή χτίζουν αντίγραφα αρχαίων ελληνικών ναών. Οι Αμερικάνοι, οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Φιλάνδοι, όλοι οι Ιάπωνες, όλοι. Εκτός από εμάς, ούτε ένας ελληνικός ναός δεν υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή τώρα. Αναφέρομαι σε καινούριο, έτσι. Να τον έχουν φτιάξει δηλαδή σύγχρονοι Έλληνες αρχιτέκτονες. Βλέπετε ότι δεν μπορούμε να πιστέψουμε στον Έλληνο χριστιανισμό. Υπάρχει μόνο χριστιανισμός. Γι' αυτό και οι δικοί μας εκεί στον Πόντο, οι Πόντοι, λέγανε η Ρωμανία και αν πέθανε. Δεν λέγανε η Ελλάς και αν πέθανε, λέγανε η Ρωμανία. Γιατί η Ρωμανία? Γιατί είμαστε, υποτίθεται, Ρωμαίοι. Εντάξει. Γι' αυτό και τότε οι Τούρκοι, προσέξτε, Ρουμ τους λέγανε αυτούς όλους τους κατοίκους που ζούσαν εκεί. Άλλο Ιουνάν, άλλο Ρουμ. Ρουμ συγκεκριμένα λέγανε τους χριστιανούς. Σε κάποιες περιφέρειες Ιουνάν ήταν για τους Τούρκους ακόμα κάτι άλλο. Γράφει η Χρύσα η Ιωάννα, επιτέλους και ένα ωραίο σχόλιο, ότι εδώ ένα άγαλμα δεν φτιάχνουν. Τι λέμε τώρα? Και όχι μόνο αυτό, Χρύσα, είμαι μέσα 39 λεπτά και έχουν μπει 90 άτομα. Αν έκανα ζωντανή εκπομπή για τον Φωνιά στους Αγίους Αναργύρους, τώρα θα είχαν μπει μέσα 500 και 600 και 700. Ξέρετε γιατί? Γιατί είμαστε σκυλιά. Ναι. Λυπάμαι που το λέω, αλλά είμαστε πλέον σκυλιά. Είμαστε πλέον κοτσομπόλιδες, είμαστε πλέον κακοί και μας αρέσουν τα φωνικά. Τα απολαμβάνουμε. Ξέρετε, έχω παρατηρήσει κάτι. Ότι ο αλγόριθμος δεν είναι βλάκας. Ο αλγόριθμος του YouTube είναι πανέξυπνος. Σμπρώχνει τα βίντεο της επικαιρότητας τα οποία έχουν σχέση με φόνους, με θανάτους. Και όταν κάνω βίντεο τέτοια, ότι δεν υπάρχει Έλληνο χριστιανισμός, δεν τα σμπρώχνει ο αλγόριθμος. Ούτε ο κόσμος τα κοινοποιεί τόσο πολύ. Γιατί τελικά ο κόσμος διψάει για αίμα. Αυτό ας το παραδεχτούμε και είναι πάρα πολύ κρίμα ότι ο κόσμος διψάει για αίμα. Και φανταστείτε ότι ο μέσος όρος που παρακολουθούν τέτοιες εκπομπές, αυτοί που μπαίνουν και βγαίνουν, όχι εσείς που με βλέπετε συχνά, είναι 1 λεπτό, το πολύ 2. Ο αλγόριθμος ανεβαίνει επειδή οι συνδρομητές μου με βλέπουν πιο πολλή ώρα. 6 λεπτά, 10 λεπτά, 12, 15 και λέει ο άλλος είναι λίγο. Σε πληροφορώ ότι δεν είναι καθόλου λίγο. Και ξέρεις γιατί δεν είναι λίγο? Γιατί
Τώρα αν πας στο TikTok, θα κατεβάσεις, θα κάνεις αυτό το πράγμα εδώ πέρα, scroll, μπορεί και 10 φορές, 20, σε ένα λεπτό, φίλε μου και φίλοι μου. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι έχεις υγιή εγκέφαλο ακόμα. Εγώ κρίνω έναν άνθρωπο ότι έχει υγιή εγκέφαλο βάσει του πόση ώρα μπορεί να δώσει προσοχή σε έναν άνθρωπο που μιλάει. Είναι δύσκολο, κουραστικό, το ξέρω. Και εγώ έχω ακούσει άπειρες διαλέξεις. Αλλά εγώ όπου μπαίνω μέχρι το τέλος. Σε όλες τις εκπομπές. Δεν έχω αφήσει, σας το ορκίζομαι, σε ό,τι έχω ιερό. Σχεδόν ποτέ δεν έχω αφήσει εκπομπή στη μέση. Αυτό λοιπόν με πείθει ότι και κάτι λέω σωστά και ο κόσμος που με παρακολουθεί, να είστε καλά, έχει ακόμα υγιή εγκέφαλο. Εντάξει, είναι καλά. Λοιπόν, Νικ Χάν. Οι Οθωμανοί έλεγαν Ρωμιό, όλους τους χριστιανούς Ορθόδοξους ανεξαρτήτως εθνισμού. Ακόμα και τους Βούλγαρους Γκαγκαούζους τους προσφωνούσαν. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι, πολύ ωραίο το σχόλιο και θα το συμπληρώσω, αγαπητέ Νικ Χάν, γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι πίστευαν ότι πέραν του έθνους είναι πρώτα απ' όλα χριστιανοί Ορθόδοξοι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ένας Μογγόλος, αν ένας Μαροκάνος, αν ένας Φιλανδός ήθελε να γίνει μπορούσε. Πώς? Έφτανε να βαφτιστεί και να είναι χριστιανός Ορθόδοξος. Λοιπόν μπορούσαν να είναι όλοι, όλος ο κόσμος, όλος ο ντουνιάς, από όλη τη γη. Έφτανε μόνο να το θέλεις. Δεν υπήρχε λόγος να σε ξεχωρίσουν εθνολογικά. Μπορούσε να ήταν και ένας Αλβανός. Έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό και υπήρχε μια πλατεία η οποία λεγόταν, αν δεν θυμάμαι λάθος, Γκιαούρ Μεϊντάν. Δεν ξέρω αν το Μεϊντάν είναι ο κήπος, δεν μπορώ να θυμηθώ. Μπαχτσέ είναι ο κήπος, αλλά το Μεϊντάν είναι κάτι παρόμοιο. Γκιαούρ φυσικά είναι ο άπιστος, έτσι, γιατί και οι Οθωμανοί, όπως και οι δικοί μας οι Ρωμιοί, οι χριστιανοί, ήταν πάρα πολύ φανατικοί με τη θρησκεία τους. Πάρα πολύ. Και όπως οι δικοί μας πίεζαν, έτσι πίεζαν και αυτοί. Γιατί? Για να υπάρχει ομοιογένεια. Εντάξει. Γίνει Οθωμανός και κομπλέ, όλα σου τα προβλήματα θα λυθούν. Λύνονταν, όπως και με τους χριστιανούς. Γι' αυτό και πάρα πολλοί Έλληνες, εντάξει, γενιτσαροποιήθηκαν μόνοι τους, να το πούμε έτσι, εξισλαμίστηκαν και σήμερα η Τουρκία βρήθη από ελληνικό DNA. Επίσης να πω κάτι ακόμα, ότι χαίρομαι που πλέον στο κανάλι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μου γράφουν κατά καιρούς πάρα πολύ έξυπνα σχόλια. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Αυτό δείχνει ότι δίνω έναυσμα σε κάποιους που ήδη το έχουν πάρει ή το έχουν μόνοι τους να μελετούν περισσότερο, ειδικά θρησκεία ιστορία. Γιατί? Όταν μελετάς, γιατί να δεις βίντεο μου? Θα σου πω γιατί. Όταν μελετάς ιστορία και θρησκεία, γίνεσαι καλύτερος για το μέλλον σου. Αυτό είναι. Και αυτό δεν το θέλουν κάποιοι. Να το πω άλλη μια φορά. Θα το πιάσω λίγο πιο καλά. Όταν μελετάς τι έχει γίνει στην ιστορία και στη θρησκεία του παρελθόντος, γίνεσαι καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου για σένα, για το μέλλον σου. Πώς? Δεν πέφτεις στις παγίδες που στείνει κατά καιρούς το σύστημα. Αυτό είναι. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το θέλουν. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί φεύγεις από το ρουμίλιετ, φεύγεις δηλαδή από την τυφλή πίστη, φεύγεις από το να είσαι κορόιδο. Ένα φοβισμένο κοροϊδάκι είσαι. Όταν πιστεύεις σε όλα αυτά τα παραμυθάκια, είσαι ένα κορόιδο, ένας φοβιτσιάρης, ένας χέστης που πας και ρίχνεις τα λεφτά σου, ακούστε τώρα εδώ, τα λεφτά σου και τα δίνεις σε άλλους. Απίστευτο. Προσπαθήστε λίγο αυτό να το κάνετε εικόνα. Δεν υπάρχει. Σαν να βγαίνω εγώ τώρα έξω, δηλαδή στον δρόμο, έτσι, και να λέω σε κάποιους, ο Ζαρατούστρα, ο Θεός, ο Ζαρατούστρα είναι αυτό και αυτό. Και αυτοί το ακούνε, φοβούνται ή εκστασιάζονται και τους λέω μετά εγώ, δώστε μου και τα λεφτά σας
και ο Ζαρατούστρα θα σας αγαπάει επί 10. Αλλά κάποιοι το πιστεύουνε. Wie kann man nur so dumm sein, λένε οι Γερμανοί. Πώς μπορείς να είσαι τόσο ηλίθιος? Γίνεται. Λίγο το DNA, λίγο η έλλειψη ω3 λιπαρών στη μάνα, στην κοιλιά, λίγο η έλλειψη ιωδίου και λίγο η προπαγάνδα και το σπίτι, 5 παράγοντες πολύ σημαντικοί, και έχεις γίνει ο κοινωνικός ηλίθιος. Ο κοινωνικός ηλίθιος. Απίστευτο. Υπάρχουν κοινωνικοί ηλίθιοι. Έλλειψη ω3 λιπαρών στην κοιλιά, έλλειψη ιωδίου, μετά είναι οι γονείς και το σχολείο, παπάδες, όλα αυτά, η εκκλησία, όλοι αυτοί σε παίρνουν και σε δομούν και σε φτιάχνουν και σένα αυτό σου αρέσει. Έχεις φτάσει δηλαδή 30, 40, 50 ετών, 60 και δεν έχεις ανακαλύψει ακόμα ότι υπάρχει ο θετικός. Ο θετικός υπάρχει για σένα, όχι για μένα, για σένα υπάρχει, για να μπορέσεις εσύ να ζήσεις το υπόλοιπο της ζωής σου καλά. Αυτό, να το ζήσεις με χαρά, να το ζήσεις με ευγνωμοσύνη, χαρούμενος, χωρίς φόβο. Αυτός είναι ο θετικός, γι' αυτό υπάρχει ο θετικός. Γιατί πολλοί με ρωτάνε για ποιο λόγο το κάνεις. Αυτός είναι ο λόγος. Όλα αυτά ενωμένα μαζί. Και πάρα πολλοί κόσμος που όντως έχει καθίσει κάτω, έχει βάλει τον κόλλο του κάτω και είπε ας τον ακούσω να δω τι λέει. Αυτός ο ευλογημένος στα βίντεο του, μπορώ να πω οι 7 στους 10, ειδικά οι νέοι, παραπάνω, 8 στους 10, 9 στους 10, είναι πιο πεπισμένοι από τους παλαιότερους, οι οποίοι ο προγραμματισμός, όπως γράφει ο Απόλλω Ήλιος, έχει στάξει μέσα τους. Δεν μπορώ να βρω, παιδιά, άλλη λέξη. Έχει στάξει, έχει ποτίσει μέσα τους. Οπότε, αγαπητέ μου χριστιανέ, σκέψου για το υπόλοιπο της ζωής σου. Θέλεις να ζήσεις σαν ο Γιώργος, ο Γιάννης, ο Χρήστος, η Μαρία, η Άννα, η Χρύσα, όπως θα ήθελες να είσαι εσύ, ή θα ήθελες να ζήσεις όπως σε προγραμμάτισε το σύστημα? Απαντήστε μου κάτω στα σχόλια όταν θα τελειώσει η εκπομπή. Όλοι εσείς που είδατε αυτήν την εκπομπή. Αυτά από μένα, like, εγγραφή, κοινοποίηση. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω πως σήμερα τα είπα όλα. Τα έχω καλύψει ενδελεχώς. Και σας περιμένω στην επόμενη ζωντανή μας εκπομπή. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.